Α, θα ξανάρθω. Άμα δεν το κάνω με στυλ. Κατάλαβα, πεντέλι θα κάνουμε, δεν θα κάνουμε πεντέλι. Πώς θα γίνει το πεντέλι χωρίς εμείς? Πεντέλι και Παγκράτη. Αυτό θα κάνει, εγώ περπατάω στο νερό, δεν το ξέρει. Πρέπει να βγει τα Πού κάνουμε πεντέλι? Εσύ μπροστά, σιγά την απόσταση. δεν θέλω να το κάνει το μέτρο. Βίντεο κάνει. Ναι. Γεια σας παιδιά. Γεια σου μαμά. Μαμά πέφτει. Ναι ρε, δεν υπάρχει. Ναι, ναι. Έχει κι άλλη λίγο σώμα. Who knows? Έχει αέρα. Αυτό έκανε καλό. Ξαναπες το μία μήνα να κλείσουμε το βίντεο με αυτό. Καπετανέ η πρώτη.